Η υποχώρηση των τεράστιων όγκων νερού αποκάλυψε το μέγεθος της καταστροφής. Δρόμοι κομμένοι στα δύο από τις καθιζήσεις του οδοστρώματος. Χωριά αποκλεισμένα στον ορεινό Μυλοπόταμο και το Αμάρι, με τον Δήμο Αμαρίου να καταθέτει εμπεριστατωμένο φάκελο στην περιφερειακή ενότητα Ρεθύμνου, ετούμενος να κηρυχθεί σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Πράγματι έχει υποστεί πάρα πολύ μεγάλες ζημιές, σχεδόν έχουν αποκλειστεί χωριά ολόκληρα και στο επαρχιακό δίκτυο εμείς, κυρίως όμως στο δημοτικό δίκτυο και στους αγροτικούς δρόμους. Ζημιές έχει υποστεί και ο Δήμος Μυλοποτάμου και το δικό μας επαρχιακό δίκτυο και προς τον Άγιο Βασίλη και δυτικά η παλιά Εθνική Οδός. Ο δρόμος Κράνα Ζωνιανά είναι άβατος για βαρέα οχήματα. Καθιζήσεις στο οδόστρωμα υπάρχουν και πριν τους Αποστόλους Αμαρίου ερχόμενοι από Ρέθυμνο. Κλειστοί επαόριστον παραμένουν οι δρόμοι Καλονίκτη, Παλέλυμνο, Σαϊτούρες και Σταυρός Μπαλή. Χρειάζεται μεγάλη προσοχή, διότι το ότι σταμάτησαν οι βροχές δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουν και οι πτώσεις πρανών και βράχων από τις πλαγιές των δρόμων. Διότι όσο το νερό κατησδύει στους σχηματισμούς, αποκολλώνται βράχοι. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, στους Δήμους Ανογείων και Μυλοποτάμου απαιτούνται 2 εκατομμύρια ευρώ για την αποκατάσταση των ζημιών, 1,5 εκατομμύριο ευρώ στον Δήμο Αμαρίου, 1 εκατομμύριο ευρώ στον Δήμο Αγίου Βασιλείου και 500.000 ευρώ στο Μητροπολιτικό Δήμο του Ρεθύμνου. Τα περισσότερα θα μπορέσουμε με ήδη συστημένες εργολαβίες να τα αντιμετωπίσουμε. Χρειάζεται όμως να γίνουν και άλλες εργολαβίες, χρειαζόμαστε χρηματοδοτήσεις. Η λίμνη του Κουρνά, που η στάθμη της το περασμένο καλοκαίρι είχε υποχωρήσει κατά 10 σχεδόν μέτρα από το φυσιολογικό, όχι μόνο επανήλθε στα συνήθη της μεγέθη, αλλά υπερχείλησε πλημμυρίζοντας τον δρόμο. Προσοχή λοιπόν από τους οδηγούς και δεις τις Ιρλανδικές διαβάσεις, που είναι δρόμοι ισόπεδοι με τα ορμητικά νερά των ποταμών και των χυμάρων. 30 εκατοστά νερού μπορούν να παρασύρουν επιβατικό όχημα και μισό μέτρο όχημα 4x4. Ας μην εμπιστευόμαστε τις ικανότητες μας και ας αναστρέφουμε την πορεία μας και να περνάμε από άλλη διάβαση πιο ασφαλή ή να μην πηγαίνουμε καν στον προορισμό μας, προκειμένου να διασχίσουμε και να έχουμε εν δυνάμει ένα πολύ σοβαρό συμβάν το οποίο μπορεί να στοιχίσει και τη ζωή μας.